Καλησπέρα σας από τα γραφεία του Singularity University στην Ελλάδα. Έχω κοντά μου τη Μαρία Φιλίππου, Γενική Διευθύντρια Ανθρωπίνου Δυναμικού της εταιρείας Coca-Cola για την Κεντρική και την Νότιο-Ανατολική Ευρώπη. Μαρία, καλησπέρα. Καλώς ήρθες κοντά μας. Καλώς σας βρήκα. Πριν από 6 χρόνια είχαμε μια τυχαία κουβέντα και συζητούσαμε για το Singularity University. Εγώ είχα μόλις επιστρέψει από ένα ταξίδι εκεί που είχαμε κάνει και ένα Global Impact διαγωνισμό και εσύ πήγαινες. Ποια ήταν η εμπειρία σου, λοιπόν? Η εμπειρία μου ήταν συγκλονιστική και έχει διαμορφώσει πολύ και την νοοτροπία μου αλλά και τον τρόπο σκέψεως μου. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι μέχρι τότε θεωρούσα την αποτυχία ανεπίτρεπτη και καταστροφική. Και μετά από την εμπειρία μου από εκεί ουσιαστικά είδα ότι είναι μέρος του πειραματισμού, είναι απαραίτητη, είναι κομμάτι της μάθησης αλλά και κομμάτι της επιτυχίας. Ξέρεις τι λένε, εδώ θα σε διακόψω, το άκουσα χθες και ήταν πολύ ενδιαφέρον. Λέει, η επιτυχία οφείλεται στο καλό judgment που οφείλεται στην εμπειρία και η εμπειρία οφείλεται στην αποτυχία. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Σε διάκοψα, συνέχισε. Θυμάμαι μπαίνοντας στο Singularity University τότε, ένιωσα ότι πραγματικά έμπαινα στο Πανεπιστήμιο του Μέλλοντος. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό που με εγωίτευσε πάρα πολύ είναι ότι ένιωσα να μας προσκαλεί σε όποιο μέρος του κόσμου και να είμαστε, με ό,τι και να ασχολούμαστε, να εξοικειωθούμε με τις εκθετικές τεχνολογίες, να τις αξιοποιήσουμε, αλλά όχι μόνο για το κέρδος, αλλά και να λύσουμε τα προβλήματα που απασχολούν όλους εμάς στην ανθρωπότητα και αυτό είναι από μόνο του ένα πολύ δυνατό κάλεσμα. Δηλαδή, αυτό που συγκλονίζει είναι ότι συμβαίνει κάτι καινούριο και μεγάλο εκεί έξω και δεν έχει σημασία σε ποια χώρα είσαι ή ποια είναι η συνθήκη της χώρας σου, μπορείς να συμμετάσχεις για να βοηθήσεις και εσύ με το δικό σου τρόπο και να γίνει και η χώρα αλλά και ο κόσμος καλύτερος. Ακριβώς. Σου δημιουργεί έτσι μια θετική ανησυχία για το τι συμβαίνει εκεί έξω. Θες να ανοίξεις το παράθυρο να δεις πώς θα διαμορφωθεί το μέλλον, αλλά θέλεις να λάβεις και μέρος. Και κάτι που πάντα θυμάμαι από τον Πίτερ Διαμάντης είναι ότι αυτό που λέει ότι a negative mind will never give a positive life. Σωστά. Οπότε δεν αρκεί απλά να βλέπουμε. Πρέπει να είμαστε και μέρος όλου αυτού. Φαντάστηκες ποτέ ότι το Singularity University, όταν είχες πάει εκεί, θα άνοιγε και αυτό το παράθυρο στην Ελλάδα και από την Ελλάδα να δούμε εκεί έξω? Θα χρησιμοποιήσω μια παροιμία κινέζικη σε αυτό το σημείο και να πω ότι όταν φυσάνε άνεμοι αλλαγής, κάποιοι άνθρωποι χτίζουν τείχη και κάποιοι άνθρωποι χτίζουν ανεμόμυλους. Όχι τους ανεμόμυλους του Δον Κιχώτη. Γιατί θα το ρωτούσα, ήμουν έτοιμη. Γιατί αυτή ήταν η ουτοπική, αλλά τους σύγχρονους ανεμόμυλους που ουσιαστικά μετασχηματίζουν τον άνεμο σε δημιουργική ενέργεια. Και εμείς είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που εσύ, Νίκη μου, οραματίστηκες αυτούς τους ανεμόμυλους, έφερες το Singularity στη χώρα μας και σήμερα μπορούμε να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Ανεμόμυλοι, λοιπόν, οι οποίοι φέρνουν φρέσκο αέρα και ενέργεια. Άρα να ρωτήσω, τι αίσθηση άφησε στα στελέχη της Coca-Cola το summit το οποίο παρακολούθησαν, τι φρέσκο αέρα έφερε στην εταιρεία σας και ποια φρέσκια ενέργεια και πώς άλλαξε τη συζήτηση μέσα στην εταιρεία? Η αλήθεια είναι ότι ήταν ένα διήμερο έμπνευσης. Πιστεύω ότι η θεματολογία αλλά και οι χαρισματικοί ομιλητές με μεγάλο έργο πίσω τους και όραμα για το μέλλον ήταν καταπληκτικά. Τώρα, εμείς δώσαμε την ευκαιρία σε περίπου 40 στελέχη μας από 15 χώρες της περιοχής μας να λάβουν μέρος και να εκτεθούν στο Singularity της Ελλάδας πέρσι. Εννοείται ότι αυτό έδωσε πολύ έναυσμα στην εταιρεία μας για συζητήσεις που αφορούν και το όραμα αλλά και τη στρατηγική της εταιρείας για τα επόμενα 5 χρόνια. Και να αρχίσουμε να βλέπουμε θέματα όπως πώς επηρεάζει η τεχνολογία την λειτουργικότητα αλλά και την απολαυστικότητα της ενυδάτωσης που προσφέρουν τα προϊόντα μας. Ποιες δράσεις μπορούμε να αξιοποιήσουμε έτσι ώστε να συνεισφέρουμε στο zero waste.
πώς θα φτάσουν τα προϊόντα μας στους καταναλωτές, πώς θα μπορούμε να καταγράφουμε real time τις ανάγκες των καταναλωτών μας. Παράλληλα όμως, αυτό που μας έχει βοηθήσει και πάρα πολύ είναι να καλλιεργήσουμε μία ανοιχτή αλλά και θετική νοοτροπία, αυτό που λένε το growth mindset, σε όλους τους εργαζομένους μας, και αυτό και φέραμε πίσω τον Αμίν, που μας είχε εντυπωσιάσει πάρα πολύ, και δώσαμε ευκαιρία σε όλο τον κόσμο μας να την ακούσει. Εσένα, Μαρία, προσωπικά, που έχεις πάει στο Singularity, πώς σου φάνηκε η εκδήλωση του Singularity στην Αθήνα το 2018? Εμένα η αλήθεια είναι ότι κάθε φορά που έρχομαι σε επαφή με το Singularity με ξαφνιάζει πάρα πολύ θετικά. Προσωπικά μου ανοίγει το μυαλό, τη σκέψη, τους ορίζοντες, με προσκαλεί αλλά και με προκαλεί να δω τον κόσμο, τη δουλειά μου, τον εαυτό μου διαφορετικά. Και αυτό που είναι μαγικό είναι ότι σου κάνει και μια πρόσκληση στο να είσαι μέρος όλου αυτού. Να νιώσεις κομμάτι αυτής της αλλαγής και αυτού του καινούριου που ουσιαστικά θα ορίσει το μέλλον μας. Μαρία, η Coca-Cola γιατί στηρίζει το Singularity Summit? Τι πιστεύεις ότι κερδίζει με αυτή τη συνεργασία? Η αλήθεια είναι ότι πέρσι είδαμε ότι είχε προσθέσει πολύ μεγάλη αξία στον οργανισμό μας. Γι' αυτό και φέτος θέλαμε να αυξήσουμε τη στήριξή μας και να δώσουμε ευκαιρία σε περισσότερο κόσμο μας να εμπνευστεί. Ταιριάζει απόλυτα με την κουλτούρα που έχουμε, αλλά και με την κουλτούρα που θέλουμε να ενισχύσουμε στην εταιρεία. Μια κουλτούρα η οποία οι άνθρωποι να μην εφησυχάζονται, να είναι ενήμεροι για τις εξελίξεις και να αξιοποιούν τις τεχνολογίες. Επίσης, να κινητοποιούνται από τη γνώση και να έχουν την πεποίθηση ότι ο καθένας μας και όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά. Ταυτόχρονα, με αυτόν τον τρόπο στηρίζουμε αυτό το εγχείρημα του Singularity στην Ελλάδα, προκειμένου να βοηθήσουμε να δημιουργηθεί αντίστοιχη κουλτούρα και στη χώρα μας, έτσι ώστε να μπορούμε να ταινίζουμε το μέλλον με αισιοδοξία και όχι φόβο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που το λες αυτό, γιατί χάρη σε εσάς, τους Platinum Partners, θα δώσουμε την ευκαιρία σε 100 παιδιά από όλη την Ελλάδα να το παρακολουθήσουν, φοιτητές, σπουδαστές, ακαδημαϊκούς, ερευνητές, δωρεάν. Συν ότι θα δώσουμε και το live stream δωρεάν σε όλα τα σχολεία, τους εκπαιδευτικούς οργανισμούς, τα ερευνητικά κέντρα. Σε ευχαριστώ πολύ, Μαρία, που ήσουν κοντά μας σε αυτήν εδώ τη συζήτηση, και σε ευχαριστώ που είστε κοντά μας σε αυτήν εδώ τη μεγαλύτερη συζήτηση που λέγεται Singularity Summit. Εμείς ευχαριστούμε που συνεχίζεις να μας εμπνέεις.